Καλώς ήρθες στο House Smart. Πρώτο μου βίντεο στο κανάλι και σήμερα θα μπούμε στον κόσμο των Smart Home εγκαταστώντας το Home Assistant σε ένα Raspberry Pi. Πριν προχωρήσουμε με την εγκατάσταση θα ήθελα να κάνουμε μια μικρή εισαγωγή για το τι είναι το Home Assistant. Το Home Assistant είναι μια πλατφόρμα ανοιχτού κώδικα δωρεάν η οποία μας επιτρέπει να ελέγχουμε όλες τις smart συσκευές μας από ένα σημείο. Επίσης δεν εξαρτάται από το cloud. Αυτό σημαίνει ότι στην περίπτωση που κοπεί το ίντερνετ, πάλι όλα θα συνεχίσουν να λειτουργούν κανονικότατα. Γενικά είναι ένα πολύ δυνατό εργαλείο και για προχωρημένους χρήστες, αλλά και για αρχάριους. Πάμε να δούμε τώρα τι θα χρειαστούμε για να εγκαταστήσουμε το Home Assistant. Πρώτα απ' όλα θα χρειαστείτε ένα Raspberry Pi με 2 GB RAM ή περισσότερο. Εγώ έχω εδώ ένα Raspberry Pi 4 με 4 GB RAM. Με το γνήσιο τροφοδοτικό του και επίσης θα χρειαστείτε μία κάρτα microSD με τον αντάπτορά της. Εγώ έχω 64 GB, γενικά προτείνω από 64 GB και πάνω, και πολύ σημαντικό να είναι κλάσης Α2, η οποία είναι κατάλληλη για να εκποστάρεις εφαρμογές. Αντέχει πιο πολύ read-write από ότι οι κατώτερες κατηγορίες. Εφόσον έχετε όλα αυτά, μπορούμε να προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα. Πληκτρολογούμε στο Google Raspberry Pi Imager. Μπαίνουμε στο πρώτο αποτέλεσμα. Κατεβάζουμε το Raspberry Pi Imager και το τρέχουμε. Γίνεται η εγκατάσταση. Πατάμε Finish. Επιλέγουμε το μοντέλο του Raspberry Pi που έχουμε, εγώ έχω το 4. Στο δεύτερο θα κατέβουμε λίγο κάτω, θα πάμε στο Other Specific Purpose OS και επιλέγουμε Home Assistant και πάλι το Home Assistant εδώ. Πάλι Home Assistant. Choose Storage, θα βρούμε την SD κάρτα μας, την οποία δεν την έχω κουμπώσει. Την κουμπώνω μια στιγμή. Ωραία, τη διάβασε, την επιλέγουμε. Πατάμε Next. Μας ρωτάει αν θέλουμε να σβήσει τα αρχεία. Πατάμε ναι. Θα κάνει κάποια ώρα μέχρι να τελειώσει. Όταν τελειώσει θα δούμε αυτό. Αφαιρούμε την κάρτα από το card reader, τη βγάζουμε από τον αντάπτορα και την κουμπώνουμε πάνω στο Raspberry. Βάζουμε το καλώδιο δικτύου και το ρεύμα του. Τώρα θα πάμε στο browser και θα γράψουμε εδώ homeassistant.local/8123 που είναι η πόρτα του. Πατάμε Enter. Μας λέει εδώ Prepare Home Assistant, περιμένουμε κάποια ώρα μέχρι να τελειώσει, δεν θα αργήσει πάρα πολύ. Ωραία, βλέπουμε εδώ ότι τελείωσε η διαδικασία. Πατάμε εδώ Create My Smart Home. Βάζουμε εδώ το όνομά μας. 1, 2, 3, 4. Βάζω εδώ ένα κωδικό τώρα προσωρινό. Εδώ μας λέει να ορίσουμε την τοποθεσία του σπιτιού μας. Μπορεί να παίξει ρόλο σε κάποιους αυτοματισμούς. Εγώ θα βάλω Athens, σκέτο. Εσείς βάλετε το κανονικό σας, την κανονική σας διάθεση. Πατάμε Finish. Ωραία, πάμε να προσθέσουμε την πρώτη μας smart συσκευή στο Home Assistant. Εδώ βλέπουμε στα Discovered ότι μας έχει βρει ήδη κάποιες συσκευές που έχω εγώ στο σπίτι μου εδώ. Θα προσθέσουμε το Philips Hue. Εδώ μας λέει να πατήσουμε το κουμπάκι πάνω στο bridge, πάνω στο hub του Philips Hue. Το κάνω και επανέρχομαι. Ωραία, το πάτησα. Πατάμε Submit εδώ. Εδώ μας έχει φέρει όλες τις συσκευές που έχω εγώ, Philips. Μια χαρά. Πατάω Finish. Εδώ στο device μπορούμε να τις δούμε όλες.
Εδώ είναι δύο λευκές λάμπες που έχω στο ταβάνι. Αυτές που έκλεισα τώρα. Και έχω και δύο RGB λάμπες. Η μία φαίνεται πίσω μου που είναι μπλε. Μπορώ να της αλλάξω το χρώμα, το βλέπετε πίσω μου που άλλαξε. Πηγαίνοντας στο dashboard, βλέπουμε εδώ ότι μας έχει προσθέσει αυτόματα κάποιες κάρτες με τις smart συσκευές που έχουμε προσθέσει στο Home Assistant. Στην περίπτωση που θέλουμε να το κάνουμε customize αυτό το πράγμα εδώ πέρα, πρέπει να πατήσουμε το μολυβάκι εδώ και να πάμε στο Take Control. Απλά μας λέει εδώ ότι αν ενεργοποιήσουμε το Take Control, το dashboard δεν θα συντηρείται αυτόματα από το Home Assistant. Δηλαδή, άμα βάλουμε μία νέα συσκευή, δεν θα προσθεθεί αυτόματα εδώ πέρα. Θα πρέπει εμείς να τη βάλουμε χειροκίνητα. Αν θέλετε εσείς, μπορείτε να το κάνετε και το φτιάχνετε όπως θέλετε εσείς. Εγώ θα το αφήσω τώρα έτσι, προς το παρόν. Και ήρθε η ώρα να φτιάξουμε το πρώτο μας αυτοματισμό. Πάμε Settings, στα Automations εδώ. Create Automation, Create New. Θα φτιάξουμε ένα αυτοματισμό που όταν πηγαίνει 8 η ώρα το βράδυ θα ανάβουν αυτόματα οι RGB λάμπες που έχω πίσω μου και θα σβήνουν 12 η ώρα. Και εδώ στο Trigger θα βάλουμε Time and Location, Time, και όταν η ώρα πάει 8 PM το βράδυ θέλω να μας κάνεις αυτό το action, Light, Turn On, και εδώ θα επιλέξουμε το device. Εδώ το Hue Color είναι Light Group μέσα από το Philips Hue. Είναι δηλαδή αυτό το group περιλαμβάνει τις δύο λάμπες από κάτω, τις δύο έγχρωμες λάμπες. Οπότε θα επιλέξω το group. Εδώ δεν θα βάλω κάτι άλλο εκτός από το brightness, θα το βάλω αυτό στο 100% και θα πατήσω Save. Lights On θα το ονομάσω, Save. Εδώ μπορούμε να το κάνουμε Duplicate και θα φτιάξουμε τον ίδιο αυτοματισμό, αλλά για να κλείνουν τα φώτα. Παράδειγμα, να κλείνουν, ας το βάλουμε στις 11 PM και εδώ αντί για Turn On θα το σβήσουμε αυτό και θα βάλουμε πάλι Light, Turn Off και επιλέγουμε πάλι τα ίδια φώτα και πατάμε Save. Lights Off. Τέλεια. Εδώ αν θέλουμε μπορούμε να πατήσουμε Run Actions για να τεστάρουμε το Automation, το Lights Off. Και όπως είδατε πίσω μου σβήσανε τα φώτα και αν τεστάρουμε και το Lights On, ανάψαν τα φώτα πάλι. Οπότε οι αυτοματισμοί μας δουλεύουν μια χαρά. Με την ίδια λογική μπορείτε να φτιάξετε οτιδήποτε άλλο σας έρθει στο μυαλό. Αυτά ήταν, παιδιά, τα πρώτα βήματα στο Home Assistant. Αν έχετε κάποια απορία, γράψτε μου στα σχόλια από κάτω και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.